Καλησπέρα στην πιο όμορφη εκπομπή. Ένα επεισόδιο, κύριε, καλησπέρα. Να μορφαίνει τις τρίτες μας. Τι κάνουμε, τι έχετε παίξει εδώ, Βασούλες τώρα? Εγώ ήρθα και την βρήκα εδώ πέρα. Η δικιά σου είναι αυτή. Μου τη δάνεισες. Πραγματικά. Και αλτρουιστής ο Μίτσος, φίλε. Θα μπορούσε να έχει κρατήσει για την πάρτι του. Γιατί φοβηθείς και κάτι. Του άρεσε το τραγουδιστό. Εμένα μου άρεσε έτσι. Λέω, δεν έγινε τραγουδιστής μικρός, λέω θα γίνω τώρα ευκαιρία. Εγώ το προτιμώ έτσι. Αλήθεια. Το τραγουδιστό. Και εμένα δεν είχε καλό αποτέλεσμα όμως. Γιατί? Φόβομαι. Αλλά γιατί ρε? δεν είχε καλό αποτέλεσμα γιατί. Επειδή πάνω εγώ στην ομιλία. Θα είναι κρεμές. Όπως και τώρα μπορεί να γίνει αυτό. Σίγουρα θα γίνει. Δεν μπορώ. Ωραία, θα κάθομαι έτσι. Έτσι, του τα χαμόρε και μούμια. Τι λέει, πώς είστε? Για πείτε ρε παιδιά. Είμαστε εξαιρετικά. Ένα όμορφο Σαββατοκύριακο για όλους. Τι έγινε, βγήκαμε σαν χουγαδορές. Μετά από. Έχουμε να βγούμε. Πολύ καιρό, ναι. Έξοδος πολύ καιρό. Δεν έχουμε ξαναβγεί νομίζω. Από όταν ξεκινήσαμε τα βίντεο, νομίζω δεν έχουμε βγει ποτέ. Όχι, είμαστε σήμερα εδώ πέρα. Ναι, έχουμε λιώσει. Καλά, γελάει. Τώρα δεν το ξέρουν. Δεν το ξέρουν, ψέματα λέμε. Χωνέψατε από χθες. Για πείτε. Φίλε. Εγώ πέθανα, ρε. Εγώ έπαιξα και μπάσκετ μετά. Σε κάνα δύο φάσεις μου βγήκε. Εγώ έκανα κάτι δουλειές σπίτι, κάτι στη σήματα, κάτι συναρμολογήσεις. Και πέθανε, έπεσα το βράδυ ξερός. Είναι και TikToker, δεν ξέρω αν στα έχω πει. Είναι Όχι, γνωστός το TikToker. Θα τα δούμε. Εν ευθέτω χρόνο θα τα πούμε. Θαυμαστής μεγάλος είμαι, εγώ μπορώ να πω. Καλά, Είναι τιμή μου. Όχι, εγώ ευχαριστώ. Όχι, εγώ ευχαριστώ. Όχι. Μην χάσετε το καινούριο βίντεο του Μίτσου στο TikTok. Αυτό. Μην το χάσετε. Link και τέτοια δεν λέμε γιατί εντάξει μας. Τάξτε το προφίλ, επίσης το προφίλ δεν το λέμε. Αυτό ναι. Ακόμα δεν είναι. Σιγά σιγά. Την κατάλληλη στιγμή θα το παρουσιάσουμε. Και τον Χουάδωρες χτίζουμε, προσπαθούμε. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά, γι' αυτό όλα σιγά σιγά. Δεν νοιάζομαστε. Έρχεται το βίντεο με την καλύτερη δεκάδα μέχρι τα Χριστούγεννα να έχει βγει. Στο τέλο τη σεζόν θα έχουμε την καλύτερη δεκάδα του πρώτου γύρου. Πραγματικά. Το Μάιο MVP του πρώτου γύρου, ναι. Λοιπόν, θέλει να μιλήσουμε για μπάλα ή όχι? Πάμε, ξέρω εγώ. Καλά τα λέμε και έτσι, να σου πω. Ξέρουμε μπάλα. Μπάλα δεν ξέρουμε. Ωραία, να μιλήσουμε για φαγιά που ξέρουμε. Φαγητά. Φίλε, καλά το παίξαμε χθες. Ωραία μπαλίτσα παίξαμε χθες. Πολύ ωραία μπαλίτσα. Ποικιλία. Κρασάκι ωραίο. Όχι, δεν λέμε που πήγαμε. Το κρασί εμένα δεν μ' άρεσε. Εμένα μ' άρεσε. Εντάξει, ήταν λίγο. Τσιλιό λίγο. Σε πήγε. Δεν με πήγε, αλλά ήταν λίγο. Ήταν λίγο να με πάει, ναι. Ναι, θα μπορούσε να με είχε πάει. Εντάξει, εμένα με πήγε. Αρκετά μοιράστηκαμε προσωπικές στιγμές. Εγώ γενικά δεν μπορώ τα γλυκά κρασιά, ρε φίλε, με τίποτα. Θέλω το κρασί να είναι ξηρό εντελώς. Δηλαδή δεν μπορώ να έχω επίγευση γλυκιά καθόλου. Δεν μιλάει έτσι. Είναι απόλυτος, αρσενικό. Ερωτικός. Δηλαδή. Ευχαριστούμε πολύ. Να μην μοιραστώ την αλήθεια μου. Όχι, εγώ μόνο έτσι. Σιλοκόμπλο λίγο. Μου την πέφτουν. Τι έγινε τώρα. Κάνε τρεμάλι. Ωραία. Άρα ωραίο Σαββατοκύριακο γεμάτο. Είδαμε και μπαλίτσα αρκετή. Και από κοντά και από την τηλεόρασή μας. Πώς ξεκινάμε? Παθμολογικά το πάμε. Το Ολυμπιακό. Έτσι, μπράβο. Το φιλικό όμορφα πήγε σε πόσα δευτερόλεπτα, στα 13 και φύγατε όλοι μετά το γήπεδο. Βαρεθήκατε. Εντάξει, βαρεθήκαμε. Καθαρίζει το μάτς γρήγορα. Με τις μικρές ομάδες. Αυτό είναι, δεν χρειαζόμαστε πολύ. Έχει δείξει η ομάδα με τις μικρές ομάδες καθαρίζει. Hashtag no. Τίποτα. Αλλά εντάξει, λοιπόν, αν είναι το 3-0. Εύκολη επικράτηση, πραγματικά. Δεν δυσκολέψει σε τίποτα ο Βόλος. Ναι, και 0 τελικές, εντάξει, αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Μία τελική είχε. Μία ή 0. Μία τελική, αλλά αυτή η τελική μπορεί να είναι. Ναι, μία, όντως. Είχε μία καταγεγραμμένη. Ναι. Ένα άστοχο σου τώρα αυτό μπορεί να ήταν εσείς να πήγαινε στο πλάγιο σου. Δεν το είδαμε καν. Ναι, αυτό. Το καλό είναι ότι ο Ολυμπιακός σιγά σιγά έχει αρχίσει να μην δέχεται φάσεις. Παρόλο που λέγαμε ότι έπρεπε η ομάδα να πιέζει ψηλά και να κλέβει για να μην δεχτεί φάσεις. Δηλαδή στο στατικό παιχνίδι έχει αρχίσει να μην δέχεται φάσεις στα τελευταία μάτς. Σημαντικό και αυτό. Έχει ακόμα 2 μάτς μέχρι το τέλος της χρονιάς με τους Ουραγούς, Καλυθέα και Λαμία. Και ένα Ευρώπη. Απλά το λέω για την πρωτάθλημα λες εσύ. Οπότε με ένα 2-2 μπαίνει πρώτος στην νέα χρονιά όπως και να έχει και ελπίζει και σε καμιά αγγέλα για να διαβρύνει το προβάδισμά του. Έγινε rotation από το Μεντιλίμπαρ, έχουν ξεκινήσει σιγά σιγά όσο η ομάδα βρίσκει ηρεμία και ρυθμό μπαίνουν και μεταγραφές. Έτσι. Και ο Ολιβέρα και ο Στάμενιτς. Θέλω να πω ρε παιδί μου μπαίνουν σαν αλλαγές τουλάχιστον. Το πιο καλό πρόσωπο που είδα ήταν ο Βίλιαν. Και ο Βίλιαν δεν με πείθει εμένα. Καθόλου. Επειδή επειδή διάβασα ένα άρθρο περί μίνι αποθέωσης ας πούμε του Βίλιαν, δεν συμφωνώ καθόλου. Αποθέωση. Ότι αυτός είναι ο σωστός Βίλιαν και ότι έτσι θέλουμε να τον βλέπουμε. Εγώ δεν συμφωνώ καθόλου. Δεν είναι ότι. Ρε φίλε, απλά δεν ήταν αρνητικός. Αυτό δεν είναι τόσο κακός. Εντάξει, φίλε, άμα είναι έτσι, άστρο. Ναι, τώρα 4,5 εκατομμύρια, ναι, άμα είναι για να μην είναι αρνητικός.
Για αυτά τα παιχνίδια δεν γίνεται να είναι τόσο κακός. Πραγματικά. Σου λέω, χθες δεν ήταν αρνητικός. Απλά ήταν ok. Έπαιξε καλά, normal. Δεν είναι ότι έκανε κάτι wow, να πεις ότι. Ρε παιδί μου, μια ενέργεια. Δηλαδή θα κάνει μια τρίπλα, μια προσπίση, shoot. Αυτό βλέπεις το ίδιο. Δηλαδή δεν βλέπεις μια παλιά, μια τρίπλα. Βλέπεις αυτά που έχεις δει στο παρελθόν. Δηλαδή. Δεν μπορεί να τα δεις τώρα αυτά. Δεν σου λέω από θέμα ποιότητας μπορείς να τα δεις. Δηλαδή μια οξυδέρκεια στην πάσα, να διαβάσει λίγο το παιχνίδι. Αυτά και με βάση την εμπειρία του πρέπει να τα έχει. Δεν σου είπα να τρέξει, να κάνει το sprint που θα κάνει ο Μασούρας, π.χ. που είναι ταχυδύναμος full. Έντερε κλόουν. Τα πράγματα που ξεμοράς. Καλά, εντάξει. Μην γλιστρήσεις το περασμάνιο. Σε βάψει λίγο. Ναι, θέλω να πω δεν είναι ταχύς, δεν περιμένεις να δεις αυτό, αλλά περιμένεις να δεις μια ποιοτική κίνηση, μια τρίπλα. Δεν κάνει τρίπλα. Γιατί μπήκε ο Ζέλσον Μάρτιν, ρε φίλε, που. Στην πρώτη επαφή γκολ. Εντάξει, αυτό μπορεί να του κάτσει, αυτό που λέγαμε και χτες. Αλλά βλέπεις ενέργεια, βλέπεις πάθος, βλέπεις όρεξη για μπάλα, βλέπεις άλλα πράγματα που δεν τα βλέπεις καν στο William. Οπότε δεν μπορώ να το δικαιολογήσω. Παίρνοντας και 4,5 εκατομμύρια, δεν παίρνει 50.000. Είναι φτασμένος τώρα, έχει παίξει, έχει πάρει ευρωπαϊκά, έχει παίξει εθνική Βραζιλία. Απλά να μην είναι αρνητικός, ρε παιδί μου. Εγώ δεν περίμενα να κάνει τη διαφορά ο Williams στον Ολυμπιακό. Με τίποτα. Εγώ το περίμενα. Ήταν απλά μια μεταγραφή αεροδρομίου και εντυπωσιασμού. Ναι. Και ότι περιμένεις να σου δείξει ένα 50%. Δηλαδή παίχνεις τώρα με τα μεγάλα μετέρθω, ο Χάμες και δεν έπαιξε. Εντάξει, δεν ήταν αυτό το πράγμα. Δεν ήταν ο Χάμες, φίλε. Υπήρχαμε και, ναι. Και είχαμε και προβλήματα εσωτερικά full. Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Είχε full εσωτερικά προβλήματα. Δεν πήγαινε στα καλά η ομάδα. Δεν πήγαινε καλά, δεν ξέρω αν είχε εσωτερικά, δεν πήγαινε καλά. Ο Μαρσέλο, περίμενε να παίξει ο Μαρσέλο. Εγώ ο Μαρσέλο ήμουν βέβαιος ότι η παιδιά θα πτάει. Τελείωσε. Θα δούμε απίστευτα πράγματα. Θα γύρισε όλα τα κερατά, δεν καταγύρισε. Πέρασε καλά το παιδί. Εντάξει, αυτό. Αυτά είναι αυτό. Κόμπα Λιμπερταδόρες. Ακριβώς. Έκοψε και ένα χιαστό εκεί πέρα. Τέλος, εντάξει. Μετά το Λιμπερταδόρες τελείωσε. Μπαίνουν λοιπόν οι Κινέζοι μεταγραφές σιγά σιγά στην εξουσία του και αυτό που λέμε να μην είναι αρνητική. Γίνανε αλλαγές για να είναι φρέσκια ομάδα. Δεν έπαιξε ο Ρόντινε, ας πούμε. Ξεκουράστηκε ο Μουζακίτης, ξεκουράστηκε ο Κοστούλας. Εντάξει, τους κρατάει ίσως, συγγνώμη, σε διακόπτω. Ο Ελκαμπή, συγγνώμη. Ναι, ξεκουράστηκε. Πήγε και αλλαγή. Ναι. Πρώτο γκολ Κοστούλα, μιας και τον είπες. Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Δεν θυμάμαι τι θέλω να πω. Κάτι θέλω να πω, αλλά το ξέχασα. Αυτό γενικά, όσο ο Ολυμπιακός κάνει τα παιχνίδια εύκολα μέσα στο Καρισιά και μετά του αντιπάλους, γιατί μέχρι στιγμής υπήρχε μια δυσκολία στα μικρά παιχνίδια. Δεν τα καθάριζε δηλαδή εύκολα. Μόνο θετικό είναι αυτό για να είναι και άνετος στην κορυφή και να μπορέσουν να έρχονται να ξεκλειδώνουν και οι παίχτες καινούργοι. Δίνει χρόνο και στις μεταγραφές αυτό το πράγμα. Πολύ σημαντικό. Ισχύει. Αυτό τώρα δεν νομίζω ότι να πούμε κάτι άλλο. Δεν παίρνει και πολλές σχολές με αυτό το μάτι. Έτσι ακριβώς. Ναι. Καθαρή νίκη για τον Ολυμπιακό. Έπρεπε να γίνει γιατί με μικρότερες ομάδες, αυτό που λέγαμε και στο προηγούμενο παιχνίδι. Παρεπτόντως να πούμε κάπου εδώ ότι μόνο εγώ έπιασα το Άσο και over 2,5. Εμείς τι είχαμε πει. Άσο και εντάξει το έπιασα. Τώρα ένα εγώ Άσο γκολ. Είχα πει. Εντάξει. 0 τελικές. Δεν αγαπάς την ομάδα σου. Καλά. Δεν ήταν πολύ αντικειμενικό. Φοβάσαι Ρέτσο Κάρμα πίσω. Και δεν έπαιξε κανείς το έτσι. Ναι, όχι. Ο Πυρόλα με το. Ο Ρέτσος έπαιξε. Ωραία. Νομίζω δεν ξέρω αν θέλουμε κάτι άλλο να πούμε για τον Ολυμπιακό. Συνεχίζει να είναι πρωτοπόρος. Συν 3. Τώρα έρχεται και η Τβέντε που είναι πολύ κομβικό μάτι για την Ευρώπη στην προσπάθειά του να κυνηγήσει την οκτάδα. Είναι δύσκολο. Να θες 2 νίκες σίγουρα. Εντός. Must win. Η Τβέντε Καραμπάκα, άμα πάρει 6 βαθμούς. Είσαι πολύ καλά. Λένε ότι για να μπει 8 θες 15 βαθμούς. Ναι. Και έχει την Πόρτο έξω. Με 3 στα 3 μπαίνει σίγουρα. Καλά, εντάξει. Ναι, αλλά είναι δύσκολο. Πιστεύω 2 νίκες της έχει. 2 νίκες της Ρωσίας της έχει και μετά στην Πόρτο ό,τι πάρει. Ό,τι γίνει. Να μην χάσει τουλάχιστον. Και ένα χ, μπράβο, ακριβώς. Μπορεί δηλαδή και με χ να μπει. Γιατί στην ουσία ο έκτος σκέψου είναι ο Ολυμπιακός τώρα 13ος νομίζω. Ο έκτος έχει 11 βαθμούς. Δηλαδή σε μια νίκη. Ναι. Συν 3. Ναι, πιάνεται. Ναι. Αρκεί αυτό που λες, να πάρεις τα 2 στα 3 και ειδικά νομίζω με Πόρτο είναι το τελευταίο. Όχι, το πρώτο τελευταίο. Είναι Καραμπάκ. Οκ. Κοίτα, αν έχεις κερδίσει την Τβέντε, ξεκινάμε από εκεί για να συζητάμε για οκτάδα. Και πας στην Πόρτο και πάρεις θετικό αποτέλεσμα, μετά είναι στα πόδια σου. Ισχύει. Αυτό είναι το καλό. Θα δούμε, εντάξει. Σε κάθε περίπτωση, εγώ δεν το βλέπω και καταστροφικό να μην μπει οκτάδα. Δηλαδή να βγει στα playoff. 10, ας πούμε. Ναι. Καταστροφικό, δηλαδή καμία ομάδα δεν φοβίζει. Δεν ξέρω μετά, επειδή κάποιες μεγάλες ομάδες δεν έχουν φορμαριστεί ακόμα και δεν παίζουν τόσο καλή μπάλα και δεν είναι τόσο ψηλά. Ναι, μπορεί να πετύχει καμιά τέτοια. Αυτό μόνο, ναι. Μόνο αυτό είναι το κακό. Αλλά οκ. Εντάξει, το θετικό είναι ότι κατά 99% περνάει. Δηλαδή πρέπει να τρομερή καταστροφή και δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει έξω. Δεν γίνεται πλέον. Να χάσει σε ρί, τέλος. Μόνο αυτό. Δηλαδή και με 0 στα 3 πάλι δεν βγαίνει έξω από την 24.
Είναι αδύνατο. Ναι. Οπότε σε καλό δρόμο. Έτσι. Πάμε στη δεύτερη ισοβαθμία με τον Πάοκ ΑΕΚ. Σωστά. Πώς την είδαμε? Πήρε ένα μεγάλο διπλό. Δύσκολη έξοδος. Ναι. Πραγματικά. Χωρίς να πείσει πάλι ιδιαίτερα στο πρώτο ημίχρονο. Αλλά θεωρώ ότι η ΑΕΚ έχει βρει την 11 που της αρμόζει. Τουλάχιστον 3-4 παίκτες, ρε παιδί μου, που πρέπει να παίζουν, ας πούμε, οπωσδήποτε. Είναι Σιμάνης και Πινέδα, δεν τους πέλες. Μαρσιάλ 3. Ρώτα τι έγινε? Ο Ρώτα τραυματίστηκε σοβαρά. Του Βίντα είναι το ανησυχητικό, περιμένουμε, φοβούνται μην είναι και ρίξει χιαστού. Ο Βίντα. Ναι, αυτό είναι μεγάλο πλήγμα. Καταστροφή. Και για την ΑΕΚ. Εντάξει, η ΑΕΚ πες, είναι τώρα Γενάρης. Πας να πάρεις μεταγραφές. Για ποιον άλλον, για την εθνική Κροατία. Όχι, για το Βίντα, γιατί είναι σε μια ηλικία που για να επανέλθει. Ναι, τελείω. Καλά, μπορεί και να μην επανέλθει. Αυτό είναι λίγο ανέφικτο. Αυτό είναι το στενάχωρο. Μακάρι να μην είναι. Πραγματικά. Δεν την είδα τη φάση, πώς τραυματίστηκε. Του κλείδωσε το πόδι, το γόνατο. Στο τάκλιν εκεί λες. Γενικά πολύ δυνατό παιχνίδι ήταν. Πολλά νεύρα λίγο. Εντάξει, ένταση. Πάντα off. Εντάξει, δεν έχει τόσο. Ναι, εντάξει, βασίζονται πολύ στην ένταση. Δεν είναι ναι, physical είναι τα παιχνίδια. Δηλαδή, εγώ πιο πολύ νευρίασα με την κόκκινη κάρτα του Νους. Αυτό μπουνιά, εντάξει. Αυτό ήταν σιγάρα, παιδιά, και εντάξει το τραβάει. Οκ, εντάξει, έχουν γίνει 7.000 φάσεις αντίστοιχες. Δεν ήταν, όχι. Ήταν και τιμωρία κανονικά για μένα. Δηλαδή, για τους αγωνιστές έξω. Γνωρίζεις τώρα, είσαι επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, γνωρίζεις ότι υπάρχει VAR. Και πας και κάνεις αυτό το πράγμα. Τώρα έχει συνεχίσει φάση, προχωρήσει, σταματάς και ρίχνει. Εντάξει, ο Νους γενικά είναι πολύ. Πώς το λένε. Παρορμητικός από ποδοσφαιριστή. Εγώ το θυμάμαι και με τον Ολυμπιακό. Δηλαδή νευριάζει και τρελαίνεται. Με τον Ολυμπιακό, το προηγούμενο μας. Νευριάζει και τρελαίνεται πολύ εύκολα στο παιχνίδι. Αυτό μπορεί να, όπως έκανε χθες, να στοιχήσει την ομάδα του πολλές φορές. Αν και είναι καλός παίκτης, εμένα μου αρέσει παικτικά. Ο Ντουμπάτσο το κέρδισε νομίζω. Που μπήκε αλλαγή στο Ρώτα. Ακριβώς, που κάνει πολύ καλό παιχνίδι του Ντουμπάτσο. Το πρώτο του καλό παιχνίδι με την ΑΕΚ θα πω. Εμένα μου αρέσει σαν δεξιμπάκ, παιδιά. Στα μάτια του Ρώτα βασικός θα παίζει, εγώ έτσι πιστεύω. Είναι καλός παίκτης. Είναι καλός παίκτης, αλλά. Καλός παίκτης. Είναι για backup, είναι μια χαρά. Δηλαδή για βασικό, για εντεκαδάτο με τίποτα. Δεν έχει ρε φίλε, σκέψω, αν. Εγώ τον έβλεπα και αντί για το Χατζησαφή αριστερά. Δηλαδή μια δοκιμή να δω αν βγαίνει. Προφανώς. Δηλαδή είναι πολύ καλύτερος από αυτόν. Δεν ξέρω αν παίζει με ανάποδο πόδι. Ναι, δεν ξέρω κι εγώ. Γι' αυτό λέω ίσως σε κάποια προπόνηση να το δοκιμάσουν. Ωραίο γκολάκι. Ωραίο γκολάκι. Ο Καραχάλιος. Σουτάρα. Μετά από. Τρομερό πρωτάθλημα επίσης αυτός. Ναι, φέτος. Διαμαντάκι. Που δεν σκοράρει ο Καραχάλιος, δεν είναι η θέση του τέτοια. Όχι, αμυντικό χάφι νομίζω. Αμυντικό χάφι, αλλά κάνει πολύ καλό πρωτάθλημα. Πολύ καλό πόδι, πολύ καλό πρωτάθλημα όντως. Βρίσκει το goal off με 10 παίχτες. Στο πρώτο μήχρονο δεν έπεισε, δεν ήταν αυτό που περιμέναμε. Δηλαδή. Βρίσκει το goal με το Μουκουντή στο 45. Με κόρνερ, όχι. Ήταν στημένη η φάση. Και στην επιστροφή της έδρας. Από φάουλ, ναι. Και ήταν ο Μουκουντή, όλοι βασικά ήταν εκεί πέρα μέσα καλυπτόμενοι. Εντάξει, ήταν 4-5 παίκτες της ΑΕΚ καλυπτόμενοι. Άμα δεν ήταν ο Μουκουντή, θα την έριξε όλο αυτό. Ναι, κακή λειτουργία του. Κακή λειτουργία του, πραγματικά. Και έτσι η ΑΕΚ πάει με ψυχολογία στο ημίχρονο, διότι ξέρει ότι ο Όφη είναι με 10 παίκτες, έχει σοφαρίσει και μπαίνει με άλλη νοοτροπία στο δεύτερο ημίχρονο. Που φάνηκε, είδαμε μια προπέρσινη ΑΕΚ με ένταση, με ωραίες δημιουργίες, αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή... Ωραίος θετικός εχθές, συγγνώμη σε διακόπτω, ο Λαμέλα. Εμένα μου άρεσε, δηλαδή. Μ' άρεσε. Εγώ τα highlights είδα, δεν είδα όλο το μάτς. Ο Λιούμπισιτ ήταν πολύ καλός. Ο Λιούμπισιτ. Αυτός... Ο Λαμέλα είναι ο μοναδικός με τον βασικό μοναδικός μαζί με τον Περέιρα που δεν έχουν βρει ακόμα τα πατήματά τους. Χθες φίλε τον είδα, έκανε προσπάθειες, πήρε κανένα δυο σουτάκια, δηλαδή ήταν πιο ενεργός από άλλες φορές. Σουτάκια ανεμικά όμως. Δηλαδή ήταν... Ναι, ισχύει ότι ήταν πιο αδύναμα. Δεν είναι συγκλάση του. Οκ, έχει το χώρο και την προσπάθεια, έχει την ενέργεια, αλλά είναι μέχρι εκεί. Δεν ταιριάζει από ό,τι φαίνεται ακόμα στο πλάνο του Αλμέιδα. Μάλιστα. Καλά, σίγουρα δεν είναι παίκτης τώρα που μπορεί να πιέσει, να τρέξει, να κλέψει μπάλες κτλ. Είναι σε κλειστό χώρο να σου περάσει τον αντίπαλο στο ένας με έναν και να σου περάσει και καμιά παλιά. Απλά είναι ο μοναδικός θεωρώ που δεν περιμέναμε να έχει αυτή την πορεία. Γενικά είναι και νευρικός μου φαίνεται εμένα. Μπαίνει πολύ σκληρές φάσεις. Θέλει να δείξει. Μπαίνει μέσα με νεύρα. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Το έχω πει και σε. Ναι. Σε προηγούμενα. Με τον Ολυμπιακό το είχα πει, νομίζω. Με την κόκκινη. Ποια κόκκινη? Έχει πάλι λόγω να κόκκινη. Όχι. Όλοι πίσω Καραϊσκάκη. Πήρε, ναι, στο τέλος, στο Ρόντινε, ναι, ρε. Έχει δίκιο. Με το τάκλινγκ. Με το πάτημα, ναι. Αυτό ήταν στο πλάγιο. Μπαίνει μέσα και μέσα σε 10 λεπτά παίρνει κόκκινη. Εγώ αυτό παρατηρώ. Ότι έχει μια νευρικότητα, δεν είναι συγκεντρωμένο 100%. Σαν αντίθεση ο Μαρσιάλ που έχει ανέβει
επικίνδυνα. Τρομερή κλάση του, παιδιά, πραγματικά. Αν και εγώ πιστεύω ότι στο 60% 70%, δεν νομίζω ότι πίνει στο 100%. Δεν είναι ακόμα ολοκληρωμένο. Εχθές, παιδιά, δεν έκανε και κάτι τόσο τρομερό. Δηλαδή, απλά είναι ο τύπος, εντάξει, έχει την εμπειρία προφανώς να είναι στο σωστό σημείο. Και να σου στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Σωστό. Ο τέτοιος τι έκανε, παιδιά. Εντάξει, τον ήθελε και τύχη λίγο σε κάποιες κόντρες. Αλλά ρε φίλε, τι ψυχολογία πρέπει να έχεις. Μάγκας, ωραίος. Χθες χρειαζόταν μια ατομική ενέργεια. Μόνο έτσι θα παίρνει το μάτς. Γιατί όσον ένα όφη μετέχει με 10 παίκτες ή πίσω, ήταν ταμπούρι, είναι λογικό. Και ράσταβατς κιόλας. Ακριβώς. Οπότε η μοναδική λύση της ΑΕΚ ήταν μια ατομική ενέργεια που δεν έχω ξαναδεί εδώ και πολλά χρόνια. Πραγματικά δεν έχω ξαναδεί. Του βγήκε του Γκαρσία, πήρε 2 κόντρες. Τρομερή ενέργεια. Και ωραία τρίπλα. Αλλά και γενικά παρατήρησα χθες με τον Πιερό, έπαιζε ωραία το 1-2 σε 2-3 φάσεις. Και στον γκολ. Πολύ ωραία το 1-2. Δεν ήξερα ότι το είχε αυτό. Δεν το είχε δείξει τουλάχιστον το 1-2. Και μέσα στον γκολ το έπαιξε με τον Λιβάη και σε μια φάση με το Λαμέλα. Νομίζω, ναι, με το Λαμέλα που έκανε το σουτ. Το Λαμέλα που αυτό που έλεγα πριν εγώ. Το έχει ο Πιερό, επειδή δεν έχω παρατηρήσει γενικά. Είναι βραχής όμως γενικά, αλλά έχει το σπάσιμο της μπάλας του εξαιρετικό, είναι πολύ ωραίο. Και εντάξει και με το Πιερό Λιβάη. Στα δεξιά ο Λιβάη δηλαδή, Μαρσιάλ και Πιερό. Ταιριάζει. Ωραίο. Και επιθετικό και προσφέρει διάφορες εναλλακτικές. Ο Γκαρσία, ναι, μεν στην κορυφή της επίθεσης τραβάει 2 center back πάνω του. Όπως κάνει και ο Πιερό αντίστοιχα, λόγω σώματος. Αλλά ο Λιβάη από δεξιά, σε extreme, που είναι η φυσική του θέση, είναι δημιουργικός. Δηλαδή, και τρίπλα έχει, ναι. Ταχύτητα έχει, δυνατός είναι. Οπότε αυτό για μένα η ΑΕΚ πρέπει να κρατήσει αυτή την 11. Της ταιριάζει, rotation θα γίνεται. Ναι, εντάξει, αλλά τώρα δεν έχει και πολλά παιχνίδια. Δηλαδή. Για μένα το κέντρο πρέπει να παραμείνει ακούνητο. Το έχουμε πει με τον Πινέδα 100 φορές. Πινέδα Σιμάνσκι που είναι απίστευτο το πόσο λείπει. Όταν δεν παίζει, πόσο λείπει. Μα δεν έχει άλλο παίκτη να τον καλύψει τέτοιο. Έχει το Γιόνσον πες. Δεν έχει όμως το πόδι του Σιμάνσκι ο Γιόνσον. Ναι, είναι άλλα, προσφέρει άλλα πράγματα. Πιο αμυντικογενής ίσως ο Γιόνσον. Όχι. Και δεν είναι τόσο καλό τακτικά νομίζω ο Γιόνσον σαν το Σιμάνσκι. Όχι, νομίζω είναι ένα σκαλί παραπάνω. 4 χρόνια στην ΑΕΚ, τα 3 είναι με τον Αλμέιδα, έχει αφομοιωθεί στο πλάνο του το ζητάει. Ναι. Οπότε αυτό θεωρώ μεγάλο διπλό. Κρίσιμο, ναι. Και έτσι όπως διότι άμα με ισοπαλία ή με ήττα μείον 5 θα ήταν η ΑΕΚ. Μείον 5 ή μείον 6 με ήττα. Μείον 6, οπότε χάνεις εδάφος. Και δείχνει ότι μετά το μάτς με τον Ολυμπιακό που ήταν ένα σοκ ισχυρό για την ομάδα της ΑΕΚ, ότι και πήρε την πρόκριση στο κύπελλο όπως την πήρε και κέρδισε τον Άρη στο γήπεδο της πολύ εμφατικά και παίρνει ένα καλό διπλό. Δηλαδή δείχνει ότι πάλι αρχίζει και παίρνει τα πάνω της, που είναι πολύ σημαντικό για την ομάδα της ΑΕΚ. Φίλε, είναι σημαντικό. Ακόμα και η ψυχολογία. Αυτό που λένε ότι οι νίκες τρέφουν την ψυχολογία και την αυτοποίθηση των παικτών είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή μπορεί να πάρει 1-2 παιχνίδια. Θυμάσαι στο πρωτάθλημα του 17 που είχε πάρει η ΑΕΚ 18 πότε ήταν. Ήταν καθαρά θέμα ψυχολογίας ότι παίρνανε παιχνίδια, παίρνανε και αρχίζαν και το πιστεύανε όλο και περισσότερο. Ξέρουν ότι θα γυρίσουν όλα τα μάτς. Ναι. Πολύ σημαντικό η ψυχολογία στο σύγχρονο ποδόσφαιρο. Και γενικά κλείσανε, θα πω, μερικά στόματα ή φήμες που λέγανε ότι υπάρχουν αναταράξεις αποδυτήρια. Για μας λέει. Για μας δύο λέει. Όχι, δεν το είχατε πει μόνο εσείς. Το είχαν πει γενικά, ακούγονταν αυτό. Ακούγονταν, υπήρχε. Δεν φάνηκε κάτι τέτοιο. Καλά, δεν πάει να πει ότι δεν φάνηκε, θα δείξει. Μέσα σε μια μέρα δηλαδή παίξαν μπουνιές και την επόμενη ήταν όλη μια γροθιά. Μπορεί να είναι και αυτό. Εντάξει, ναι, μπορεί να είναι και λαδεροφίλε. Ένα στου 36 δεν έχει σπαστεί. Μπορεί, αλλά εντάξει, όταν έρχεται ένα τέτοιο ισχυρό χαστούκι σαν ομάδα πρέπει να αντιδράσει. Προφανώς. Δεν υπήρχε δηλαδή τώρα να έχει χάσει τον Ολυμπιακό με τέτοιο σκορ και να πα τώρα στη Φιλαδέλφια με τον Άρη και να μην κερδίσει. Έστω να μην κερδίσει, δηλαδή αν φυσική. Ένα παράδειγμα, π.χ. δεν ξέρω να διαβάσετε τι έγινε με τη Sporting, με το Gyökeres που τσακώθηκε με όλη την ομάδα. Εκτός ομάδα, τώρα πριν το διάβαζα. Εκτός ομάδας. Δεν το προλαβαίνω. Τσακώθηκε λέει με τις παίκτες του και είναι εκτός ομάδας ο Gyökeres. Μόλις. Και πρέπει να πουτάνα άλλη. Γιατί? Επειδή με τα κακά αποτελέσματα και νιώθει ότι παλεύει μόνος του για να κρατήσει τη Sporting στην κορυφή. Έτσι διάβασα. Τώρα... Αυτά δεν μου αρέσουν καθόλου, φίλε. Όταν είσαι σε μια ομάδα και βγάζει το ατομικό σου πάνω από την ομάδα, μου τη πάει πάρα πολύ. Σε οποιοδήποτε άθλημα. Αν έχει βγάλει 85 γκολ σε. Δεν πάνε να πει, φίλε. Για να τα βγάλει 85 δεν τα βάλει μόνο. Δεν παίζει ένα εναντίον 11. Σίγουρα. Μήπως είναι κανένα κολπάκι να το δούμε πάλι United. Και φαίνεσαι και σαν χαρακτήρα τώρα, κύριε φίλε. Στα δύσκολα φαίνεσαι. Άμα στα δύσκολα τώρα πα βάζει τον εαυτό σου πάνω από την ομάδα, έχει δίκιο σε αυτό που λέει. Εκεί φαίνεται ο χαρακτήρα και ο παίκτη. Α βάζει 150 γκολ. Ναι, συμφωνώ. Η ΑΕΚ δείχνει ότι επιστρέφει. Ξεπεράστηκε η ήττα. Σημαντικό. Η βάρη για τον Ολυμπιακό. Αυτό είναι το βασικό και φαίνεται αυτό στο γήπεδο. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει με τα επόμενα. Που το επόμενο μάτι είναι στη Λαμία, εκτός έδρας. Που θεωρητικά. Πρέπει να το πάρει. Θα το πάρει. Θεωρητικά βατό, διότι η Λαμία δεν βλέπετε. Είναι από τις χειρότερες ομάδες. Το έχουμε πει. Μπορεί και χειρότερη. Πολύ χειρότερη. Το έχουμε δει.
Οπότε αυτά για την ΑΕΚ, δεν έχουμε κάτι να πούμε. Ωραία. Κάτι άλλο για τον Όφη, κάτι να πείτε εσείς. Για μένα ο Όφη το πάλεψε με 10 παίχτες που έμεινε. Δηλαδή θυμάμαι μια φάση στο δεύτερο μήχρονο του Λιούμπισιτ στο δοκάρι, στο 50. Ναι. Μέχρι τον γκολ δεν έφαγε φάση. Όχι. Σοβαρή, όχι. Ανασταλτικά ήταν καλό δηλαδή και δεδομένων των συνθήκων. Και μπορούσε, αν δεν γινόταν η ενέργεια του Λιβάη, θα έπαιρνε το χ. Όχι, αυτό ήταν. Ήταν η ενέργεια αυτή που έκανε τη διαφορά. Ναι. Και ο Νους δηλαδή στήχησε στην ομάδα του. Εγώ θεωρώ. 100%. Ο Καραχάγιος καλός. Εντάξει. Πολύ δεδομένο συνθηκό το έπαιξε πολύ καλά ο Όφη για μένα το μάτσο. Και ο Ράστα Φατζίδα. Καλό διάβασμα Ναι. δεδομένου των συνθήκων αυτό που λες. Εγώ θεωρώ ότι θα είναι στο 5 με 8, εύκολα δύσκολα. Οριακό. Στην οκτάδα πιστεύω θα είναι. Μετρώ με το Πανετολικό. Ναι, ο Αστρέας δεν κατάφερε. Ναι, Δεν Άρη ξέρεις, και μωρέ, Αστέρας. είναι και αυτή η ομάδα, είναι ρε φίλε περίεργη. Λες, δεν μπορεί, αλλά θα τα πούμε και Όλοι μετά. θα κόψει. Πάμε στον Μπάουκ πρώτα. Πάμε στον Μπάουκ. Ναι, πάμε. Ήταν μια εύκολη επικράτηση έτσι κι αλλιώς για το Μπάουκ στον Πανσεραϊκό. Το είχαμε πει έτσι κι αλλιώς. Το είχαμε. Νομίζω ψιλοδιαβάσει το σωστά. καλύτερο του μάτς φέτος του ΠΑΟΚ. Από άποψη και παραγωγικότητας και ευκολία στη Θεάματος. διαχείριση και γκολ. Και γκολ όλα. Τρομερός Κωνσταντέλιας, τρομερός Τάισον. Ντεσπότα νομίζω το γκολ της σεζόν. Δεν νομίζω να δούμε κάτι καλύτερο. Εντάξει. παρόν, Ναι. Ναι. Όπα. Θύμισε λίγο Μπέκαμ με United. Ναι. Από το κέντρο, απλά ο Μπέκαμ ήταν λίγο πιο. Και Ρούνεϊ κεντρική. θύμισε. Και Ρούνε. Ισχύει. Ποιο ρε μάλακα. Μεγάλη Το Ρούνεϊ. κλασικό, το έχει ένα ίδιο ακριβώς. Ένα ίδιο ακριβώς. Ακριβώς και στο πλάγιο. Δεν θυμάμαι Θυμάμαι με την Everton. Νομίζω όταν ήταν στην Everton. Η Birmingham. Όχι με τη United. Με την United δεν θυμάμαι τη φανέλα. Δεν θυμάμαι. Είναι ακριβώς Πολύ από την ίδια γωνία. στο πλάι. Ακριβώς, ναι. Γυρνάει μπάλα από την άμυνα. Παίζει έναν καρμπόν. Άμα τα βάλουμε δίπλα. Ναι. Εν τω μεταξύ, όλα τα μάτια Κυριακής διπλά, Α, δεν το πρόσεξα. Ναι, διπλά όλα. Αν παίξει Σασό. Γι' αυτό. Και Τίποτα. του Σαββάτου Άσου. Εντάξει, μου πει σιγά. Εντάξει, εύκολα. Ναι. Αλλά εγώ περίμενα και θα σπάσει. Θα κάνει Το είχε πει, εγώ περίμενα ότι δεν θα σπάσει, φίλε. Το περίμενα γιατί τώρα είναι όλοι διεκδικητές. Όποιος μείνει τώρα πίσω μέχρι το Γενάρη, πιστεύω θα δυσκολευτεί πολύ μετά. Αυτό είναι. Δηλαδή, Είναι τα επόμενα δύο μάτς μέχρι αυτό. τέλος χρονιάς κρίσιμα για όλους. Γιατί γενικά ένα μείον 5 μείον 6 ας πούμε δεν καλύπτεται εύκολα. Εντάξει, φέτος πιστεύω ότι όπως και κάθε χρονιά καλύπτει. Έχουμε δει και πέρσι και σε πιο μετά. Δηλαδή είδαμε τον Πάοκ πέρσι που είχε μείνει πολύ πιο πίσω. Αλλά όλοι Και πιο κερδίζουν. μετά σε αγωνιστικές. Κατάλαβες τι λέω. Ναι, αλλά αν ξέρεις αυτή την αγωνιστική που ο Ολυμπιακός Πάοκ επικρατήσαν εύκολα, δεν υπάρχουν αγωνιστικές που να επικρατούν εύκολα οι μεγάλοι. Ισχύει. Δηλαδή από αυτήν την άποψη το λέω. Ότι δεν έχει τα σίγουρα σου. Δεν έχει το σίγουρο. Δηλαδή και στη Τα ακούω, τα Λαμία ακούω. που λες τώρα εύκολα. Πού ξέρεις τώρα. Βάτωνε κάτι μπορεί να γίνει. Αστραγώσει τώρα εκεί πέρα. Δεν υπάρχει φέτος δηλαδή το εύκολο ας πούμε μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Ναι. Δεν ξέρω αν θα ξεμπουκώσουν οι μικροί στη συνέχεια του πρωταθλήματος. Και αν θα ξεμπουκώσουν οι μικροί δεν θα είναι τόσο αγωνιστικοί. Αν θα Κάποιες ομάδες μπορεί να αρχίσουν να ξεφουσκώσουν. πέφτουν π.χ. Αν θα ξεφουσκώσουν. Ναι. Ναι. Θα φανεί. Εγώ γι' αυτό το λέω. Αυτή είναι η άποψη. Σωστό. Πάμε τώρα στο γήπεδο. 0-1 αυτό γκολ. Πραγματικά Εντάξει, κακή το συνεννόηση. κάρφωσε εκεί. Ναι. Για μένα οφείλεται φταίει πιο πολύ ευθύνη ατρονοτοφύλακα του ΠΑΟΚ. 100%. Διότι δεν υπήρχε συνεννόηση. Ναι, το Μαστρακούνες. Ο τερματοφύλακας και Ασβίλη, πώς λέγεται αυτός. Ακριβώς, που ήθελε ο Μίτσος να το βάλουμε και. Ευτυχώς είναι- δεν εκτεθήκαμε. Πρώτος στις αποκρούσεις στο πρωτάθλημα. Τι ρε, εντάξει, 20 φάσεις τρώει, πρώτος στα γκολ που τρώει έχει φάει. 7 γκολ, λογικά. Ναι, ρε φίλε, εντάξει. Εντάξει, Και εγώ έτσι 13, πρώτος θα μπράβο. ήμουν. Μπράβο. Όχι. Τσάβες. Το δίνω. Εγώ, καλά, μην πάμε τώρα. Ναι, για πες, συγγνώμη. 300. Λοιπόν. Τζολάκης και πάμε, ναι. Ναι, Δεν σου πω το για- αυτό 0-2. με Εντάξει, γκολάρα. γενικότερα τον είχε πνίξει ο Πάοκ από την αρχή. Δηλαδή έκανε κάτι φάση. Νομίζω ένα τετατέτ είχε μόνο. Ή στο δεύτερο, μπορεί να ήταν και στο δεύτερο μήχρονο. Δεν είχε γενικότερα στο παιχνίδι ο Πανσεραϊκός. Δεν πάτησε Όχι, ναι, ο πολύ. Κωνσταντέλιας ειδικά μπορούσε να βάλει 3 γκολ. Και με 10 παίκτες και ο Πανσεραϊκός σε 1,5 λεπτό με το Στάικο. Επιτυχία και αυτά. Μια κακή μέρα στη δουλειά. Ήταν και τα δύο Μαργαριτάρια. Ναι. Το δεύτερο το 100%. του 17χρονου Τάισον. Ο Χριστός και η Παναγία κάνει. με τον Τάισον τι Το κάνει. παιδί είναι φοβερό. 37 χρονών έτσι. Ναι, ρε το παιχτάρα. Και τρέχει σε ένα 17, είναι απίστευτο. Ναι, σκύλο, Είναι φοβερό. απίστευτο. Εγώ πιο πολύ χάρηκα για τον Κωνσταντέλια, ρε παιδιά. Που λέγαμε, θυμάστε και πριν 6-7 επεισόδια που λέγαμε κρίμα, πρέπει να πάρει λίγο ψυχολογία, να σουτάρει, να κάνει. Σουτάρει, δεν Πήγε παίρνει. στο τελείωμα, εντάξει. Τουλάχιστον στάρι. Ρε φίλε, και είναι πολύ καλύτερα τα τελειώματα. Δεν είναι αυτά τα τελείως ανεμικά που έκανε παλιότερα. Δηλαδή Ένα βλέπει δοκάρι, δοκάρι. Κάποια τα έβγαλε πολύ δύσκολο ο Ασβίλη. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Και σας Ο βίλει. Γεωργιάνο. Ναι, Ο Γεωργιανός, ο ναι. Κεκιασβίλη. Γι' αυτός Ναι. είναι αρσιβαρών. Ναι, εντάξει. Θεωρώ ότι θα βρει τα πατήματά του και όσο περνάει ο καιρός όλο και θα βελτιώνεται κι αυτός. Δηλαδή, Εντάξει, πέρασε και αυτό ένα εκτεταμένο Έτσι, ντεφορμάρισμα. Ήταν με την ίωση που τον τελεπορούσε, με τραυματισμό. Α, ο Κωνσταντέλιας, Κωνσταντέλιας, ναι. Πάοκ. Εκτεταμένο, εντάξει. Το καλό εγώ νομίζω ότι ο Πάουκ έφτασε σε μια άνετη επικράτηση. Θύμισε λίγο τον περσινό Πάουκ κάποια χαρακτηριστικά. ναι, Μπήκανε και τα γκολ που είναι σημαντικό.
Μπάμπα. Μεγάλος μπάμπα. Μπάμπα. Μπάμπαρος. Άλλος είναι αυτός, ο Μπάμπαρος, αλλά. Ο Μπάμπαρος είναι άλλος, εντάξει. Και αυτός μπορεί να το πει μπάμπα. Ναι, ρε φίλε. μπορείς να το πεις μπάμπα, Αλλά ναι. έχει σχεδόν. Δεν ξέρω αν είναι και πρώτο σκόρ. 4-5 γκολ έχει. Σίγουρα, Ναι, 4 στον γκολ έχει κόσμο. σίγουρα. Ναι. Πείτε, εντάξει. Περιμένετε. Δεν θα το βρω. Έτσι το έκανα. Βρες Απλά το. έκανα ότι ψάχνω. Βρίσκει Όχι, ο δεν περιμένουμε. Βρίσκει ο Πανσεραϊκός στη λύση με τον Σάλαζαρ τη λύση να βάλει ένα γκολ τη εντάξει, στιγμή τη από ό,τι φαινόταν. Μέχρι ο Σορετήρ να κάνει το 1-4-87. Πολύ ωραίο γκολ. Μόνοι αυτό. του βγήκαν. Ναι, πολύ ωραίο γκολ. Ωραίο σπάσιμο στο τέλο. Πάλι από τον Τέλια νομίζω έγινε το σπάσιμο ή. Από το Ντισουντάλ νομίζω. Ναι, σωστό. Σουντάλη, σωστό. ναι. Από τον Τζάλοφ. Ψέματα. Ασίστ Τζάλοφ. του Τσάλεφ ήταν ότι ο Σουντάλ ήταν στο πρώτο γκολ αυτό γκολ που είχε κάνει. Ναι. Όπως και να έχει ο ΠΑΟΚ, σιγά σιγά παίρνει και εκείνος γραμμές, ανεβαίνει περισσότερο. Γενικά όλες οι μεγάλες ανεβαίνουν σιγά σιγά. Είναι η ώρα, η στιγμή. Έτσι. Φορμαρίζονται μάλλον και ρε φίλε, βλέπεις ότι όλοι αρχίζουν και παίζουν ένα πιο θελεκτικό ποδόσφαιρο, πιο αποτελεσματικό και για τον Ολυμπιακό που λέγαμε πριν και η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ. Ο Παναθηναϊκός λίγο ακόμα δυσκολεύεται, αλλά έχει και την αλλαγή του προπονητή που μέχρι να μπει στο πλάνο του. Αλλά έχει βελτίωση. Θεαματική είναι η βελτίωση με τον καινούριο. Ναι, αλλά πάλι δεν είναι όμως στα μέτρα των άλλων τριών, νομίζω. Όχι, εγώ νομίζω να σκαλεί πιο Που κάτω. λένε Ναι. κιόλας ότι ο Αλόνσο, ο κυριότερος λόγος που έφυγε ήταν επειδή δεν υπήρχε καλή συνεννόηση με τους ποδοσφαιριστές, δεν υπήρχε μεταφραστής στην ομάδα. Μου φαίνεται λίγο καφενειακό ρε φίλε αυτό τώρα. Και εμένα μου φαίνεται καφενειακό. Μα δεν Ελπίζω να δεν βλεπόταν. Μετέφερε μια πληροφορία στον παράδειγματος χάρη τώρα από στον Ιωαννίδη. Σε ποια γλώσσα? Στα αγγλικά φαντάζομαι. Και δεν μπορούσαν να καταλάβουν αγγλικά, ρε φίλε, οι παικτές. Δεν το πιστεύω ρε φίλε. Μου φαίνεται εντάξει. Μερικοί δεν μιλάνε όλα αγγλικά οι Ισπανόφωνοι. Α, ναι. Μιλάνε μόνο Ισπανικά. Δεν μπορεί κάποιο να του μεταφράσει. Δεν είναι το ίδιο vibe. Εγώ έτσι ακούω, έτσι λέω. παιδιά, τώρα... Θα παραμείνω καφενειακός και θα πω αυτό το Παναθηναϊκό θέλουμε, αλλά δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύεις, Όχι, δύσκολο μου. Και Εντάξει. εγώ δεν νομίζω. Δεν βλεπόταν με τον Αλόνσο, εντάξει, έπρεπε να έχει φύγει και νωρίτερα. Για μένα. Ρίσκο τώρα ήταν να το διώξει νωρίτερα. Μέχρι στιγμής βγαίνει η αλλαγή προπονητή 100%. Δεν με πείθει εμένα ο Βιτόρια ακόμα. Δηλαδή είναι πιο σοβαρός, είναι πιο μετρημένος. Δηλαδή έχει την ταυτότητα που θέλει, ότι πω εγώ. Τέλος. Αυτό είναι. Ναι. Τους μαζεύει στο κέντρο μετά από κάθε παιχνίδι, τους δίνει τις συμβουλές. Δείχνει ότι είναι μια δεμένη ομάδα όντως. Αλλά ρε παιδιά, φάσεις με το τσουβάλι και ένα γκολ. Εντάξει, πληρώνεται είναι ο πολύ κακός Ιωαννίδης μέχρι στιγμής φέτος. Γενικά δεν έχει επίθεση. Ας το Φώτη. Ο Φώτης δεν είναι striker, δεν είναι scorer. Ρε φίλε, το βασικό Δεν είναι σκορ μετά είναι ο Γερεβέγεφ. Όχι, ρε φίλε. Ψευτονιάρη που ήταν πρώτο σκόρ πέρσι σχεδόν. Πέρσι. Δηλαδή. Εντάξει, ρε φίλε. Δεν μπορεί να μην Εντάξει, συμβαίνει σκόρ. Φίλε, 10 γκολ θα στα βάλει 15. Το αυτό. περιμένεις, ναι. Εντάξει. Απλά δεν έχει και δεύτερο τώρα. Δηλαδή είναι κακός ο Ιωαννίδης. Δηλαδή ο Γερεμέγεφ δεν μου κάνει για φορ Παναθηναϊκού. Δεν είναι, όχι. Παρόλο που το έβαλε χθες. Θες ένα φορ και θα πάει να πάρει. Δηλαδή το Γενάρη είναι σίγουρο. Θες ένα φορ να είναι και σε καλή κατάσταση και να ξέρει, να σου δώσει 10 γκολ. Ο Σπόρ θα φύγει, ρε παιδιά. Ο Σπόρ θα φύγει, θα παραμείνει. Είναι τελείω. Είναι εκτός ομάδας. Και να μην φύγει. Ξένο σώμα είναι, ρε φίλε. Αν δεν φύγει τώρα, θα φύγει το καλοκαίρι. Αυτό σίγουρα. Δηλαδή. Τι έγινε τώρα, θέλω εγώ λίγο να μου πει ο Μίτσος. Ο Μίτσος. Για τον Μπετανκόρ. Τι έγινε, έσπασε επιτέλους. Έσπασε, εντάξει, όχι, εγώ θα πέσω. Θα τον παίζω μέχρι να σπάσει. Εντάξει. Τι Τον βλέπεις. έριξες, έσπασε. Πάμε στα Την επόμενη επόμενα. αγωνιστική πάλι. Έτσι. Εντάξει, κάποιος Κακό καλά πήγε όλο το μάτς, βέβαια εντάξει τώρα στράφη, δεν ήταν καμένο μάτς. Και για τον Πανσεραϊκό. Ναι. Και έμεινε μέχρι το 82, δηλαδή δεν τον άλλαξε το ημίχρονο, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα, δεν μπορούσε να το βοηθήσει και να τον τροφοδοτήσει κανείς στην ομάδα. Επίσης είναι Ισπανός, λογόμουν ότι είναι Αργεντίνος. Όχι, Ισπανός. Ναι, Στο προηγούμενο είχα πει Αργεντίνος, είναι Ισπανός. Α, ναι. Κάνει όμως για. Κάνει ρε φίλε. Αργεντινόφωνο. Χεφτέ τώρα Μπετανκόρ, ναι. Την κορδέλα εδώ πάνω. Χεφτέ. Τι είναι το χεφτέ? Χεφτέ το ελληνικό είναι χεφτέ. Χεφτέ Μπετανκόρ. Α, το μικρό. Ναι, ρε, χεφτέ λέγεται. Χεφτέ. Α, δεν το ξέρα. Χεφτέ. Τι χεφτέ, ρε. Κεφτές. Χεφτέ Μπετανκόρ. Δεν κορδέλα τον παιχταρά, ρε. Οπότε θα βγάλει τώρα, λες, Δεν το βγάζει μέχρι τέλος του πρωταθλήματος. Το έχει πει, Θα βγει πρώτο σκόρ ο Ελκαμπή, αλλά δεν πειράζει. Αυτό τώρα ήταν οπαδικό ή τέτοιο? Σίγουρα οπαδικό, αλλά 100%. δεν νομίζω να. Ο Μωρόνο δεν νομίζω να έχει όρεξη. Δεν νομίζω να έχει όρεξη. Εδώ το κόλλο με την ΑΕΚ δεν πανηγύρισε. Ναι, ισχύει. Μια και πιάσετε λίγο το Παναθηναϊκό. Ο Αστέρας Τρίπολης λέει, διάβασα, φώναζε για ακραίο σφάξιμο και ακραία αλλίωση αποτελέσματος. Ο Τράγκης βγήκε έξω στο τελευταίο αγώνα, λέει αλλίωση αποτελέσματος. Εντάξει, τώρα από τα highlights εγώ δεν είδα κάτι να σου πει γιατί δεν το είδα το μάτς. Αλλά και πάλι. Δεν υπάρχει λύση που. Μόνο για τις καθυστερήσεις θα εννοούσε. Δεν κράτησε μισό λεπτό παραπάνω.
Έλα μου. Αυτό λογικά. Αν πει εντάξει, και το έβαλε στο μισό παλαιπτό παραπάνω. Στο Άκα το κόλ που βάλανε στην πρώτη αγωνιστική τότε, α πούμε, ήταν offside του Άστερα Τρίπολης. Τότε δεν μίλησε ο κύριος Πετράκης για άλλους. Όχι, δεν ήταν ο κύριος Πετράκης. Μεγάλος Μακελελέ. Κλοντ. Τότε δεν βγήκε η διοίκηση της Τρίπολης ή ο προπονητής. Τι offside ήταν. Ήταν. Ναι, που παραπονιόταν τότε ο Παναθηναϊκός φουλ. Που δεν πήγε στο Βαρκάν. Δεν το θυμάμαι. Ναι. Το θυμάμαι. Γενικά κακή διαιτησία. Και στα δύο μάτια. Εντάξει, ναι, γενικότερα οι Έλληνες διαιτητές. Κατά των Ελλήνων διαιτητών, ναι. Φίλε, δείχνουν ότι δεν μπορούν. Βλέπουμε και ακόμα και στο Ολυμπιακό Βόλος, δηλαδή που βλέπαμε. Δεν έχουν τα. Πώς το πω τώρα ευγενικά. Τα αρχίδια. Αυτό ήθελα. Αυτή τη λέξη την ευγενική έψαχνα. Δεν έχουν τα αρχίδια λοιπόν να στηρίξουν τις αποφάσεις τους, να πατήσουν πόδι, να επιβληθούν στους παίκτες. Ενώ βλέπεις έρχονται οι ξένοι και στο κόβουν τελείως, δεν πάει κανείς. Εγώ πιστεύω ότι φοβούνται κιόλας, ρε φίλε. Υπάρχει ο φόβος. Παίκτες... Είναι πολύ έντονη η κριτική στον Έλληνα διαιτητή. Ας το μην το κάνει, να πάει κανένας άλλος. Και είναι φορά παραγότερο μετά έτσι. Δηλαδή δεν φοβούνται τους ποδοσφαιριστές. Φοβούνται το προφανώς, αλλά άμα φοβάσαι το παράγοντα, μην πας. Δεν πάει έτσι, παιδιά. Σε όλα τα κράτη υπάρχουν. Όπα, ξύλο που και το νευριάζω τώρα με αυτά που λέτε. Ναι, δεν γίνεται έτσι. Άλλο που είναι ελληνική πραγματικότητα, δεν θα έπρεπε να γίνεται έτσι. Καταρχάς πρέπει να γίνει επαγγελματική διαιτησία, εγώ νομίζω επιτέλους. Νομίζω δεν είναι επαγγελματική καν. Ναι, δεν είναι. Και τι θα αλλάξει όμως πρακτικά. Να υπάρχει εκπαίδευση καλύτερη, να υπάρχει κάτι να προστατεύει και τους διαιτητές. Τα έχουμε δει τώρα ότι τι μπορεί να γίνει μετά από ένα κακό μάτς. Το ξέρουμε και έχουν αρχίσει λίγο να σβήνουν αυτά σιγά-σιγά. Αλλά και εγώ νομίζω, δηλαδή, π.χ. θυμάμαι τη διαιτησία τώρα με το Άρη ΑΕΚ, το Φωτιά. Που αυτά που σφύραγε στο ημίχρονο, τον πήγατε να δει στο ημίχρονο. Ναι. Τώρα ο Τσιμεντερίδης π.χ. εντάξει, που αυτή την αγωνιστική δεν φάνηκε, αλλά έχει κάνει πολύ κακά μάτς. Γενικότερα δεν έχουμε. Ο Βαρίστας Ναι, αλλά δεν έχουμε καλούς διαιτητές. Πέρα από έναν, δύο και αυτούς. Ο άλλος τώρα βγαίνει μετά από ένα μήνα και λέει ότι θα μπορούσε να δώσει κόκκινη στον Πινιόλι. Με το Σιδηρόπουλο το είδε. Ναι. Το είδε όλη η Ελλάδα τώρα και πήγε στο βαρ και δεν έδωσε κόκκινη. Εντάξει, κοροϊδευόμαστε προφανώς. Ο Φωτιάς που ήταν στο βαρ. Το φώναξε. Το φώναξε, ναι. Δηλαδή αυτό που πιστεύουν οι περισσότεροι που είχαμε συζητήσει ότι είναι ο Φωτιάς που σφίριξε το Άρη ΑΕΚ που ευνούσε περισσότερο την ομάδα του Άρεος. Του Άρεος. Σιγά, αρχαία τώρα. Πιθαγόρα. Το είχα γράψει αυτό. Ήταν σαν να το έκανε επίτηδες ώστε να διορθώσει το λάθος που έχει κάνει ο Σιδηρόπουλος. Καφενιακό εξής μου φαίνεται και αυτό. Τι έχει, καφενείο των φιλάθλων γίναμε. Συνωμοσίες είναι αυτές. Πρέπει να το βάλεις κάτω και δεις το τι έκανε ο άνθρωπος. Ψέκας. Καλύτερα να βλέπεις την κολούλη. Τι είναι η κολούλη, εσύ βλέπεις κολούλη. Μεγάλα και ηλικία. Εγώ βλέπω Κουσουλό, παιδιά, έχω πάθει, σας το έχω πει εσάς, έχω πάθει εχισμό. Εχισμό ακραίο. Τον Κουσουλό, δεν ξέρετε τον Κουσουλό. Είναι ο Νικολούλης σε αντρικό. Αυτό ποιος είναι ο ψεύτης? Ναι, κατάλαβα. Είναι ένας μουσάτος που έχει μουσια από εδώ και κάτω μόνο. Ναι, κατάλαβα, μιλάω. Δεν τον έχω δει ποτέ αυτόν. Φίλε, είναι ακραίος. Σε ποιο κανάλι είναι? Δεν ας πω, κάνω διαφήμιση εδώ. Όνομα το επώνυμο μου, Κουσουλός. Δεν θυμάμαι το μικρό πλάκα. Κουσουλός. Τέλος πάντων, αυτό. Το Πάοκ λέγαμε τώρα, πήγαμε τα έχουμε πει και τα δύο. Μια Νικολούλη. Ασταρμάς. Αφού πήγαμε λίγο στον Αστέρα, επειδή είπατε για τον Αστέρα. Εντάξει, για τον Πάοκ δεν έχουμε και τι άλλο να πούμε. Τα είπαμε λίγο νομίζω. Όχι, τώρα το μάτι της Ευρώπης την Πέμπτη με τη Φερεντσβάρος. Παίζει το μέλλον του ευρωπαϊκό για μένα. Πρέπει να το πάρει must win. Όλα πρέπει από εδώ και πέρα για μένα. Ναι. Ό,τι μένει. Έχουμε και το πρόγραμμά του βέβαια τώρα. Θα σου πει ο Μάριος σε 3, 2. Μη με αγχώνεις. Ο Πάοκ έχει δύσκολη. Δύσκολη. Σαγρίνιο. Όχι ρε. Ευρώπη ρε. Μετά την Ευρώπη ρε. Στην Ευρώπη θέλουμε. Άγια Ευρώπη θέλετε. Πάμε βάλει. 3. Αυτό κόβεται κάπως. Όχι, το κόψουμε. Όχι, δεν το κόψουμε. Να το κρατήσουμε εδώ. Θα κάνω eye contact εγώ με την κάμερα. Λοιπόν, και θα προσπαθήσω. Πόσο κακοί είμαστε με Φερεντς. Να το πω ή να σε αφήσω, τα βρήκα. Με Φερεντσβάρος παίζει, το είπα. Το Φερεντσβάρος μετά. Αυτό τα υπόλοιπα, ναι. Στην Ευρώπη θες. Θέλω να μου τα πει ο Μίτσος τώρα, δεν γίνεται. Έλα Μίτσο. Σλάβια Πράγας εντός και Σοσιεδάδ εκτός. Πολύ δύσκολο πρόγραμμα, παιδιά. Εγώ στα έχω πει πριν 3 podcast, 2-3 πόσο, ότι δεν πέρασε. Κακός δυστυχώς, αλλά δεν πέρασε. Είσαι ψεύτης. Τι? Είχες πει ότι το μόνο που φοβάσαι να σπάσει είναι. Όχι με τη Σλάβια Πράγα. Με τη Σοσιεδάδ. Με τη Σοσιεδάδ. 3 ώρα το βράδυ να κάνω μοντάζ και να ψάχνω τώρα το. 100%. Τι έχω πει. 100%. Όχι, κάτι είχε πει ρε φίλε, ότι δεν πέρασε, το είχε πει. Δεν το είχα πει και μου λέγατε ότι έχει ελπίδες. Έλα, τα θυμάμαι. Εγώ δεν έχω μνήμη τώρα, με κοροϊδεύω. Λέγαμε τις μαλαγίες. Όχι.
Όχι, όχι, το έχει πει το Κανείς δεν έχει μείνει 100%. από μας. Ναι, εντάξει. Αδερφός. Και αυτό θα γίνει κουμπάρος με και Έτσι, τίποτα. Εγώ Στη γωνία σου δεύτερος. βρείτε τα μεταξύ σας. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Πάμε. Παναθηναϊκό Αστέρα. Θα κάνουμε μια αναφορά. Αφού... Τα είπαμε λίγο πολύ. Λίγο πολύ. Έτσι, ένα μοιρασμένο εγώ βλέπω το παιχνίδι. Και αυτό είδα μόνο highlights αυτό δυστυχώς. Πιο πολύ την μπάλα στο πίτι του Παναθηναϊκού την είχε. Έφτανε δηλαδή πιο επιθετικός, ναι, εύκολα σίγουρα. στην περιοχή της Τρίπολης. Αν και ο Αστέρας είχε μια καλή φάση προς τέλος παιχνιδιού. Με μια Δύο καλές φάσεις. Δύο καλές φάσεις, μπράβο. Ντραγκόφσκι και οι δύο. Τραγκόφσκι και οι Ναι. δύο. Παιχταράς μεγάλος και αυτός. Ωραίος τερματοφύλακας, παιδιά. Να Πολύ του ωραίος. δίνει ωραίος, για ναι. να πίνει ο άνθρωπος είναι φωτιά. Έτσι, έτσι. Αυτός είναι κλασικός έτσι. Ρώσος. Ρώσος, Είναι... πάνω, Σιβηρία πάνω. Πιάνει τη Σμυρνόβ και την κάνει εκεί πέρα. Έτσι, μπράβο. λουκούμι. Λοιπόν, Παναθηναϊκός βρίσκει. Πολωνός του μεταξύ. Πολωνός Έστω, είναι. ναι, εντάξει. Ο αλκοολικός είναι. Αλκοολικός, έτσι, Τους μπράβο. ξέρεις μόνο τους Πολωνούς. Τώρα δεν ξέρεις. Ναι, ναι. Και MVP του μάτσα. Ο Γερεμέγεφ. Όχι. Ποιος? Ντραγκόφσκι. Λογικό ρε φίλε. Κατέβασε ρολά. Κατέβασε ρόλα, δύο φάσεις αυτές, ειδικά η κεφαλιά του Γετβάη που πήγε να πει. Φίλε, πολύ δύσκολη απόκρουση για να βγει. Καλά και τότε του Μακέντα. MVP, με συγχωρείτε, εδώ πέρα. Ναι, εδώ πέρα. Εδώ πέρα. Γιατί στο μάτς τι. Βγήκε άλλος, Ο Γερεμέγεφ. Ο? Γερεμέγεφ. 3 φορές γρήγορα. Γερεμέγεφ. Εντάξει, λογικό, έβαλε τον γκολ. Επειδή ναι. βάλει τον νικητήριο γκολ. Αυτά τα στατιστικά. Τέλος Όλα μας πάντων, μπερδεύουν. Κι όμως. Μπορεί να κάνουμε λάθος εμείς. Για πες. Να μην βγει κάπου σωστός, έτσι. Σωστό. Εγώ νομίζω ότι για τον Παναθηναϊκό ήταν το πιο κρίσιμο μάτσο που πρέπει να πάρει γιατί με γκέλα, ειδικά με ήττα, Δεν έμενε χωράει. μείον 6, μείον 7. Μείον 7. Οπότε ήταν must win. Τώρα πρέπει να τα παίρνει όλα ρε φίλο Παναθηναϊκός που είναι πιο πίσω. Δυστυχώς, αν χάσει μάτς θα μείνει αρκετά πίσω και δεν πρέπει μέχρι τις μεταγραφές να δει πού μπορεί να ενισχυθεί και στο φορ και ίσως. Και δεν ξέρω και τι άλλο. Και στο Φορ κέντρο θα της πάρει άμυνας, σίγουρα δεν και ξέρω αριστερό τι- back. Αριστερό back. Αριστερό μπακ θέλει. Καλό. Ήταν ο Μάξ, οπότε. Τίποτα. Και χτες ήταν κακός. Πού είναι κιόλας. Χθες έπαιξε ο. Όχι, έπαιξε. Δεν ξέρω αν μπήκε αλλαγή. τον Αλλαγή, είδα. νομίζω ξεκίνησε ο Μλαντένοβιτς. Ναι, αλλά μπήκε νομίζω. Έπαιξε. Περίμενε. Θα σου πω τώρα. Άμα τον βρω σήμερα και όχι. Δεν έπαιξε. Όχι, δεν έπαιξε. ναι. Αφού τον άκουσα. Ρε. Όχι, Μλαντένοβιτς. Α, Μαξίμοβιτς άκουσα. Λάθος, προχωράμε. Και το θέμα είναι ότι πάει λιβαδιά στον πίτι την επόμενη αγωνιστική. Δύσκολο. Δύσκολο παιχνίδι θα είναι. Ναι. Αντάξει, αλλά έχουν καλές σχέσεις. Οπότε. Τα άμα το πάμε τώρα με Δεν πάει έτσι. ρε φίλε. συγγένειες και τα Τόσο. λοιπά. Εντάξει. Πέρα από Δηλαδή πολύ σου λέω θα το αυτά- δώσει, αλλά εντάξει. Είναι. Παιδιά, εντάξει, είναι... ο κομπότσος του Αλαφούς είναι φίλοι. Πώς να γίνει Το τώρα. είπε, παιδιά. μα Παιδιά, το η είπε. αλήθεια Την είναι. τροπή σου. Την τροπή μου, η αλήθεια Που είναι. εκθέτει τους ανθρώπους. Ισχύει, Έλα, μη λες τώρα, ονόματα. Θα εντάξει, μας τώρα- κρυγάνε να μας μπετώσουν. Α, μιλάμε σοβαρά, ξεχάσουμε αυτά που ξέρουμε. Αλήθεια. Άμα είναι να μιλήσουμε έτσι και ο Πάκου του Παναθηναϊκού, εγώ πέρα πάνε. Ξεβολάτε ρε μαλάκες. Εκδρομή της αίρες. Θα δουν το καταράκτη. Δηλαδή ο Πάκου με τη Σκόντα Ξάνθη ήταν αδερφικά σωματεία. Ω. Με την Ξάνθη. Οχοχο. Γι' αυτό τη διέλυση την Ξάνθη. προφανώς. Εντάξει, τι λέμε, ρε παιδιά. Ε, Δεν τα είπαμε ξέρουμε- κάτι Τα κακό. ξέρουμε αυτά. Δεν σου λέω ότι θα προφανώς. Ναι, κερδίσει με 3 ο εντάξει. Παναθηναϊκός, αλλά εντάξει. Ωραία. Κάτι άλλο έχουμε για το Παναθηναϊκό. Μας τάραξε ο μάλακας τώρα. Τι μας τα θύμισες. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Στο πρωτοπόρο Άρη. Ναι, πάμε. Για πείτε. Πρέπει να πούμε την είδηση. Ίσως πρέπει να έχουν ξεκινήσει και από αυτό βασικά. Τώρα που Δεν το έχει σκεφτώ. βγει κάτι επίσημο. Αυτό Αυτό είναι το που- παράλογο. Μμμ. Δηλαδή ακούγεται εδώ και από χθες μετά το μάτς του Άρη ότι ο Άγγις Μάτσιος, βασικά ο Φανσιπ σήμερα ήταν να έρθει στην Ελλάδα, αν δεν κάνω λάθος. Δεν είδαμε κάτι τέτοιο. Λέτε να έχουμε αλλαγή. Όλοι οι ρεπόρτερ του Άρη το λένε. Του Άρη που αυτό μαθεύτηκε από έναν δημοσιογράφο της Καλαμάτας. Από πού και σου. Για πες Πώς- το Δεν ξέρω ρεπορτάζ. τι σχέση. Εγώ αυτό το άκουγα. Ποιος το είπε, από τον Κατσούρ νομίζω το άκουσα. Νάτος. Να Λέει το- πάντα τις πηγές του. Από τον Κατσουράνη τον Κώστα, χαιρετίσματα. Μας βλέπει είμαι ωραία. σίγουρος. Ναι. Να σε καλά, Κωστάρα. Να σε καλά, Ευχαριστούμε. Κώστα. Ναι, όπου Μόνοι μας, όπου τρελή ακούστηκε μαλάκα, από την Ντελούλου. Πελοπόννησο έχουν καλές σχέσεις με τη Θεσσαλονίκη, ακούστηκε, και ότι ο Φανσιπ είναι έτοιμος να αναλάβει την τεχνική ηγεσία του Άρη. Για πες, Είπα πώς πέντε- ήταν η εβδομάδα σου. Καλά, μωρέ, δύσκολα. ήταν, Εντάξει, αλλά- όλα καλά, Καλά, είμαι πατζή. Δεν μου να πανά. Δεν τρέπεσαι. Θα παροστήσει. Δεν μου έλεγα. Πάμε για τσίλι καφενείο ρωταχώς. Σταμάτα. Καθίστε μετά και δείτε τα πάντα. Δείτε τα πάντα. Τι- Εντάξει, και ο εντάξει, το Καραλής- και ο ακούω. Καραλής το είπε. Άμα το Καραλής. Εντάξει, αυτό και είναι έγκυρο. Α, ναι, το δέχεστε έτσι. Αυτό πολύ είναι καλά. έγκυρο. Άμα το πω- άμα το πω Πες ότι Κώστα. έρθει από παππούς από την Καλαμάτα τώρα με εδώ πέρα. Κατσουράνη γενικά. Τέλος πάντων, πέρα από την πλάκα, δεν ξέρω γιατί ακούγεται όλο αυτό. Και άμα ισχύει κάτι τέτοιο, το θεωρώ γελίο. Εγώ το θεωρώ πολύ τραβήγμα. Γελίο. Ναι, είναι ακραίο, είναι ακραίο. Και λανθασμένη απόφαση για μένα. Πολύ. Το Μάτζιο τι τον έχει, τι περίμενε στο Μάτζιο. Έχει σου πω καταφέρει κάτι. να πάει τελικό κυπέλου. Μπράβο.
Σε έχει κρατήσει 3 αγωνιστικές στην κορυφή του πρωταθλήματος που είσαι, το κάνεις αυτό 40 χρόνια και. Εντάξει, βλέπεις μια τραγική πτώση βέβαια. Αυτό που λέγαμε και εμείς στα προηγούμενα. Αλλά δεν μπορείς. Ισχύει ακριβώς. Σκέψου όμως ότι ο Άρης είναι αυτή τη στιγμή πέμπτος. Μέχρι πριν 3 εβδομάδες, 4 ήταν πρώτος. Ρόστερ για παραπάνω πρακτικά δεν έχει σε σχέση με τους μεγάλους. Είναι δηλαδή για πέμπτος. Και μείον 6 ναι. την κορυφή. Σε έχει φτάσει τελικό κυπέλου. Την προηγούμενη θητεία του ήταν πολύ καλός. Και όταν τον έδιωξες, έφερε στο Μπάρντιου, τον Μπούργος και όλους αυτούς. Και πήγε χειρότερα. Έτσι. Ξέρεις, φαίνεται ότι το Μάτζιος είναι μια σταθερά, ρε φίλε. Ξέρεις, θα πάρεις 5 πράγματα, θα πάρεις αυτά. Εκτός αν έχει κάποιο πλάνο στο να φέρει αυτό που είπε το Φανσίπ ή κάποιον, ξέρω εγώ, που να θεωρεί ότι μπορεί να κάνει καλύτερα τη δουλειά. Αλλά. Που δεν είναι κακό αλλά τώρα δεν το κάνεις. Δώσε την ευκαιρία στο Μάτζιο να τελειώσει τη χρονιά. Ναι, τραγικό. Δεν είναι ότι θα είναι πάντα έτσι. Ρε φίλε, δεν είναι ωραία ξύγα πέρα από την πλάκα τώρα. Παίρνεις έναν προπονητή που έχει ταυτιστεί με την ομάδα σου. Ρε φίλε, δεν γίνεται να το κρεμάς και μετά από νίκη κιόλας. Και είναι Άρης και γουστάρει τον Άρη. Ναι, εντάξει, και ο Λεμονής μπορεί να γουστάρει τον Ολυμπιακό, αλλά άμα δεν κάνει, δεν κάνει. Τι να κάνουμε τώρα. Αυτός έχει δείξει ότι κάνει, ναι. Ναι, αυτός έχει δείξει ότι για τον Άρη, για τα δεδομένα του Άρη και για τη φετινή χρονιά, δώσ' του μια στήριξη. Πας και τον διώχνεις αν ισχύουν έτσι όλα αυτά που ακούμε. Μετά από νίκη, το Τρομίτη που είναι μια δύσκολη ομάδα. Έτσι, δεν είναι... Βλέπουμε ότι παίρνει αποτελέσματα και δυσκολεύει τις ομάδες. Στην ουσία εντάξει, είναι ένας κακός μήνας, ρε παιδί μου. Πολλές ομάδες μπορεί να το κάνουν. Είχε ένα κακό μήνα. Ο Καρυπίδης έχει επηρεάσει τον κόσμο. Γιατί τώρα επηρεάσει τον κόσμο. Γιατί ζήταγε ο κόσμος στα τελευταία τώρα αρνητικά αποτελέσματα είχε ξυνήσει λίγο ο κόσμος του Άρη. Εντάξει. Είσαι πρόεδρος. Δεν γίνεται τίποτα ξυνήλα. Άμα εσύ κάτι τέτοιο είναι πολύ αδυναμία. Ναι. Αυτό χαρακτήρα. Δεν νομίζω γιατί έχει πάει και κόντρα. Εγώ άκουσα άλλο σήμερα. Μπορεί να είναι παπάτζα. Σήμερα. Τι έχει γίνει. Εγώ το λέω πριν το πω όμως. Άκουσα σε ραδιόφωνο ότι υπάρχει μια φήμη ότι τσακώθηκε ο Μωρόν με το Μάτζιο. Και μαζί με αυτόν ο Μωρόν πήρασε και άλλους παίχτες και γυρίσαν όλοι εναντίον του. Και αυτό έφτασε στον Καρυπίδη και θεώρησε ο Καρυπίδης ότι πρέπει να διώξει το Μάτζιο για να μην χαλάσει το κλίμα στην ομάδα. Τσακώθηκε πότε όμως? Αυτή η π.χ. είναι μια παπάντζα που τη δέχεσαι. Δηλαδή, έχει μια λογική, έχει μια συνέχεια. Τώρα λέμε ότι ένας Κατσουράνης μίλησε εμένα στην Καλαμάτα. Το λες και πριν, το μυστικό έτσι. Πολύ μυστικό. Πολύ καλός. Όχι, δεν μπορεί να είναι, αλλά. Πρέπει την πλάκα. Ψιλοστέκει αυτό έτσι. Δηλαδή το ακούω να έχει συμβεί κάπως έτσι. Γιατί πως η στάρ κάθε ομάδα, άμα η διοίκηση είναι λίγο αδύναμη, μπορεί να δημιουργήσει ένα κλίμα αντίον του προπονητή. Πολλοί παίκτες έχουν φάει προπονητές, άμα το σκεφτείς. Γιατί όμως? Και εμένα δεν μου αρέσει και η δήλωση του Μωρόν. Επειδή λέει για τα τελευταία αποτελέσματα, δεν ξέρω από πού μπορεί να ξεκινήσει και αν ισχύει κάτι τέτοιο. Και η δήλωση του Μωρόν που είχε κάνει τότε ότι δεν μας αρέσει να έχουμε πίεση για το πρωτάθλημα, που είχε πει πριν 2 εβδομάδες. Και αυτό δεν λέει πολλά, γιατί η διοίκηση εδώ γίνεται με στα αποδυτήρια. Εντάξει, τώρα αν ξαφνικά ρε φίλε δημιουργήθηκαν τέτοιες προσδοκίες επειδή έκατσε 2 αγωνιστικές πρώτος, είναι επίσης αδυναμία. Σίγουρα. Γιατί θυμάμαι πριν κάτι χρόνια, ας πούμε, ο Πάοκ όταν είχε τον Αναστασιάδη που ήταν πρώτος. Αυτό ρε φίλε δημιουργήθηκε εκεί πέρα. Ο Θεός βοήθησε. Ναι, αλλά δημιουργήθηκε από την πολλή πίεση και την προσδοκία για το πρωτάθλημα. Μετά ο Πάοκ κατρακύλησε, αν θυμάσαι. Ναι, Εκλάους τότε, βασικό τέτοιο. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει να πάει αρνητικά σε μια ομάδα. Και τώρα ο Άρης που δεν έχει και εμπειρία από αυτό το κομμάτι. Προφανώς μπορεί να γυρίσει μπούμεραγκ. Αλλά δεν είναι ότι είναι καταστροφή. Είσαι Νοέμβρη, εντάξει, είσαι μείον 6. Με τον Μωρόν πότε είχε γίνει, ας πούμε. Δεν ξέρω, σου λέω πότε άκουσα. Στο κύπελο με την ΑΕΚ τον είχε αφήσει αλλαγή. Δεν ξέρω. Δεν πανηγύρισε. Είπε από το και αυτό που δεν πανηγύρισε. Αν ισχύει αυτό είναι τραγικό βέβαια, έτσι. Αν είναι όντως αλήθεια. Αλλά το περίεργο μου φαίνεται εμένα ότι αυτό που είδα από χθες και σε όλη μια μέρα κανείς δεν έχει διαψεύσει ή να έχει ανακοινώσει κάτι. Αυτό είναι το παράλογο. Λογικά θα ήταν μια ανακοίνωση. Εγώ άκουσα ότι ο Μάτζιος εχθές, ας πούμε, ήταν να ανακοινωθεί η λύση συνεργασίας. Τώρα δεν ξέρω, μπορεί να έχει ανακοινωθεί ήδη και να πρέπει με τον κύριο προπονητή. Παράδειγμα. Μπορεί να έχει γίνει δηλαδή και να βγει με την ανακοίνωση του κύριου προπονητή. Σε κάθε περίπτωση, στα του μάτς, ψιλομοιρασμένο το παιχνίδι. Βλέπουμε ότι η Κουέστα εδώ με βάση αυτό τουλάχιστον είναι ο MVP του μάτς. Δηλαδή ξεχώρισε, εντάξει, και φάνηκε και μέσα στο παιχνίδι, έκανε τρομερές επεμβάσεις και τετατέτ έσωσε και. Άλλη μια σταθερά του Άρη. Ναι. Έβαλε γκολ μάλλον νομίζω, ναι, στο 1-0. Ωραίο γκολάκι και πήρε και το πέναλτι που για μένα ήταν πέναλτι, δεν ξέρω αν το είδατε. Ήτανε πέναλτι, ναι, ήταν. Μωρόν, κλασική εκτέλεση. Και αντίστοιχα και του Άρη. Πάλι νομίζω, αν και ακούστηκαν κάποιες φωνές, νομίζω είναι πάλι πέναλτι. Είναι πέναλτι. Και ο Γουάρντα, εντάξει. Παραλίγο να το χάσει νομίζω και. Παραλίγο. Νομίζω. Αχ, δεν το θυμάμαι, μπορεί να μπερδεύω άλλο. Τέλος πάντων το κατάφερα και το έβαλα. Δεν έχω εικόνα, δεν το έχω δει αυτό. Το έχω δει, αλλά δεν το θυμάμαι εγώ τώρα. Προσπάθησε λίγο προς το τέλος ο Ατρόμητος, έβαλε και μέσα τον Καρλίτος στη θέση του Φανφέρτ που δεν ήταν κακός και ο Φανφέρτ, έκανε κινήσεις, έκανε και αυτός νομίζω μια φάση. Μπήκε ο Καρλίτος,
στο 80, πόσο, στο 69. Έδωσε Και έδωσε τα hit, έδωσε και ένα ωραίο σουτάκι από μακριά. Γενικότερα έδωσε ενέργεια, αλλά δεν μπόρεσε ο Ατρόμητος να βάλει το δεύτερο γκολ ώστε να ισοφαρίσει. Εντάξει, πήγε να το χτυπήσει το μάτσο όμως. Εντάξει, Πολύ δεν του βγήκε. Πολύ τίμια προσέγγιση. Και αυτό προβληματικό όμως. Δηλαδή θες να κάνεις πρωταθλητισμό. Να δυσκολεύεις συνέδρα με τον Ατρόμητο. Καλά, το έχουμε δει και άλλοι. Ναι, Φίλε, και και ο ο Ολυμπιακός το Ολυμπιακός κάνει και ο ΠΑΟΚ. από 2 μέρες στο Λιβαδιακό. Ξεκινήσαμε όμως με ανωδική χτίζουμε. πορεία. Ενώ ο Άρης κάνει το αντίθετο. Ξεκίνησε έτσι και έχει Είναι καθοδηγεί προβληματικό, από όντως. αυτό, Έτσι, με από αυτή τη αυτήν λογική. την Ναι, άποψη. γενικά, αν δεις και τα αποτελέσματά του, εγώ έχω σταθμό, το έχω πει και σε προηγούμενο επεισόδιο, το μάτσο του Παναθηναϊκού στο Άκα. Παναθηναϊκό, ναι, εκεί πέρα ξεκίνησε. Έχασε από την ΑΕΚ στο κύπελο. Καλά, εσύ. Κέρδισε το Λεβαδιακό που δεν ήταν καλύτερο. Έχασε από τον Πανετολικό, εντάξει, για μένα με διαιτησία εκεί. Έχασε από το Βόλο, 4 από την ΑΕΚ μετά. Και ήρθε η νίκη Πάλι, μετά. ναι, εντάξει. Ναι. Είναι στην ουσία, ρε παιδί μου, 4 μάτς πρακτικά. Τέλος πάντων, εμείς στηρίζουμε Μάτζιο. Εγώ Θα στηρίζω. παραμείνει. Μαζί. Εγώ ρε φίλε, δεν Για πάντα δεν μαζί. πάει να το διώξει. Είναι άδικο πραγματικά. Λοιπόν, πάμε να δούμε και μια τελευταία τα υπόλοιπα. Να πούμε για το σημερινό Πάμε- μας που ολοκληρώθηκε τώρα Πόσο? μεγάλη ανατροπή Ναι. του Λεβαδιακού. Το έδωσε με το Ζήνη. Αγόρι μου κάνει Ναι, ένα ναι. μαζίνι. Σωστό, έγινε. Hat-trick. Το μοναδικό νομίζω που πιάσα εγώ. Ναι, ναι, ναι. λογικά, ναι. Εντάξει, ναι, ναι, ναι. Από 2-0-2-4. Επιτέλους ο Λιβαδιακός Ρε φίλε, πήρε θα ερχόταν μπάλα, θεία δίκη. ένα γαμοτρίποντο πραγματικά. Ναι, ναι, ναι. Η Καλυθέα κρίμα. Δηλαδή αυτές οι δύο Δεν είναι ομάδες κρίμα, ρε φίλε. είναι είναι- κρίμα. Ναι. Εντάξει, είναι, νομίζω ένα καλή πάνω Λεβαδιακό. Ποδοσφαιρικά. Ναι. Από την Νομίζω Καλυθέα. Καλυθέα και Λαμία. Ναι. Και Βόλος. Βασικά, εγώ αν έπρεπε να διαλέξω, ξαναλέω τώρα, θα διάλεγα Λαμία Βόλο. Με διαφορά. Να πέσουν. Δηλαδή η Καλυθέα είναι, ρε φίλε. Παρουσιάζει μια χ ποιότητα και ένα χ θέαμα. Αλλά λογικά θα σκάσει, ρε φίλε, δεν έχει ρόστερ. Ποιος έχει Λαμία. Ποιος έχει. Α, Όχι, είναι, Λαμία, ναι. δεν σου λέω. Ο Βόλος έχει έναν τρόπο, ρε φίλε, αυτή η ομάδα εντάξει, και μια εμπειρία από Super League να παίρνει τα αποτελέσματα που πρέπει. Δεν Εντάξει, ξέρω, αυτό το δεν- καταλαβαίνω. Ναι, δεν έχει τον απέθαντο Βόλος. Δεν ξέρω, δεν τον Όσο- έλεγα. Από ό,τι φαίνεται όμως η Λαμία Καλυθέα θα είναι η... Λογικά, ναι, προς τα εκεί πέσουν, διότι πήρε τη νίκη ο Λεβαδιακός και αύξησε στους συν 5 την τελευταία θέση. Έτσι. Οπότε εξασφάλισε λίγο έτσι, και μια 4 ησυχία για το από επόμενο εδώ. διάστημα. Η Λαμία έχασε από τον Πανετολικό. Ωραίο 1-0. και αναμενόμενο. Βέβαια έχει πολύ σε καλή φόρμα τον Τσάβες, το τερματοφυλακά του. Ποιο είναι ο καλύτερο προβλήμα τη Θεματοφυλάξη. Πάμε τώρα. Άλλον έλεγε όμω. Ανάμεσα μην είναι στι βάτζε. Τσάβε και έχουν και στο Σβίλι, ναι, οκ. Ισχύει. Τον καμαρώσαμε και στον άλλον. Ναι. Νομίζω αυτά, δεν έχουμε κάτι Ο άλλο. δεύτερος γύρος που δεν μετράει. Μπορεί να Έτσι. έχεις Ναι, δίκιο. ναι. Κάτι άλλο δεν έχουμε να πούμε. Όχι. Πάμε μια γρήγορη. Όχι, τα γιατί πάμε έχουμε όλα. φτάσει ήδη τα. 78 λεπτά. Ναι. Έχουμε γράψει το Δεν μα ωραίο. βλέπουμε ούτε εμεί. Λοιπόν, πάμε στην άλλη αγωνιστική. Ψήνεστε. Πάμε τα δικά μας τώρα. Πα Λαμία ΑΕΚ. Πάτε Λαμία ΑΕΚ. Θα πω το αγαπημένο μου. Διπλό και over 3,5. Διπλό εγώ. Διπλό Μαρσιάλ. Ωραία. Διπλό Μαρσιάλ. Λοιπόν, για να τα βρίσκουμε εύκολα στο μοντάζ μετά, θα λέω το αποτέλεσμα και θα λέμε 1, 2, 3. Τέλεια. Λοιπόν, Ατρόμητο Σόφι. Γκολ και χ. Προς τα εκεί είπα και εγώ Ένα- για Άσο και άντερ 2,5. Άσο για 3,5. χ, ξέρω. Καλό. Βόλος Αστέρας Τρίπολης. Πάω προς το Και διπλό. εγώ Για κάποιο λόγο. θα πω κι εγώ ένα χ2 με κόκκινη κάρτα μέσα. Στην Με τύχη. κόκκινη κάρτα δεν τη τύχει καθόλου. Όχι, εγώ γκολ. Αλλά πάω στη Λουάδα δώσω γκολ όμως. Χ2 κόκκινη κάρτα Κουτσμάριος. Εγώ. Διπλό. Καληνύχτα. Παπατζή. Λοιπόν, Άρης Πανσεραϊκός. Δύσκολο. Αυτό δύσκολο, φίλε. Άσο πιστεύω και γκολ. Χ διπλό. Χ διπλό με Το κόντρα. δίνω, το Και αν δίνω, έχει το νέο δίνω. προπονητή. Δεν έχει. Δεν έχει νευροπονητή. Διάκης Μάτζιος. Δεν φεύγει. Εδώ για πάντα. Δεν φεύγει. Για βάζω λιμάνι. Ανακοίνωση σε 10 λεπτά. Κάτω- Πες τώρα- εκεί. Τώρα. Κάτσε να μην έχει βγει. Ειδοποίηση. Τσιν. Φανσίπ ο νέος προπονητής του Άρη. Τι άλλο έχουμε. Λοιπόν, εδώ μου αρέσει το γκολ. Εδώ κόμπου τώρα. Μπεντανκόρ που πήγε. Άκου. Α. Γκολ. Παπάτσα. Μπεντακόρ, Μανού Γκαρθία. Σκόρερ. Πάμε. Όπα ρε, εδώ έδωσε απόδοση 70 απόδοση. Πάντε ρεψέ τους. Ναι. Λεβαδιακός Παναθηναϊκός. Άσος. Όχι, εντάξει. Κομπλεξικός έτσι λέει. Εντάξει φίλε, με το θέμα που παρουσιάζει δεν είναι απίθανος και ο Άσος να ξέρεις. Δεν είναι απίθανο Γκολ θα το δώσω. Γκολ. Το γκολ το δίνω. Πάμε ρε ομάδα. Πρώτη φορά ταύτισε. Πρώτη φορά. Μετά από Αλλά- Μη, όχι δεν έχει. Αλλά- Προχωράμε. αλλά Πανατολικό. να σφίξω Ω, όλα, μαλάκα, έλα. τούμπανες. Διπλό. Έλα ρε μαλάκα. Θα αποδράσει ο Παναθηναϊκός.
Ναι, εντάξει, εγώ έτσι. Τσάμπα δώσαμε τα χέρια, τέλος πάντων. Αλλά δίνω γκολ εγώ παραπάνω σταθερός. Και εγώ. Πανατολικός ΠΑΟΚ. Αυτό δύσκολο, ρε φίλε. Αυτό, παιδιά. Αυτό. Διπλό εγώ. Διπλό, Διπλό. Είναι πιο. Λες. Ο Πάοκ εκτός είναι φορμαρισμένος φουλ. Ναι. Δεν έχει τα ο Πάοκ βασικά εκτός. Εντάξει, ο Παναθηναϊκός δεν έχει ήττα από τους μεγάλους μέσα εκεί. Μόνο τον Παναθηναϊκό στο 90. Εγώ πιστεύω θα το καθαρίσει. Ωραία, λοιπόν. Άσος. Πίτερ, μα εντάξει, δεν μπορώ να Άντε, πω ρε. συμβόλαιο για σπίτι. Άσος. Άσος. Εγώ από άσο. Έτσι θα κάνει διαφορά. Ωραία. Και έχει πέσει και συχή να τελειώνουμε. Το ψήνε. θες Το χάλασα τώρα, το χάλασα. Γκολ πιστεύεις, Γκολ το πιστεύω. Αλλά θα δώσω χ ημίχρονο διπλό τελικό. Χειμώνα δεν τελικό. Μπουρδέλο όλα. Τίποτα Ασία. Ήταν όλα. Και καλή θέα Ολυμπιακός. Διπλό 0-4. Εντάξει, διπλό 0-3. Άσος, γερά. Κομπλεξικός ο Αλέγκα. Διπλό και γκολ Καλά, Βέλτερ. μην το βάλει στο κύπελο. Καλά, ναι, στο κύπελο όντως. Σκολευτήκαμε. Βασικά. Καλά. Σκόρερ Βέλτερ και διπλό. Α, ναι, μπράβο, μόνο με καλή θέα. Μόνο με καλή θέα βάζει, ναι. Ναι. Θα το Αξίζει. ξεκινήσει. Τέλεια. Κάτι Λοιπόν. άλλο δεν έχουμε. Ένα ακόμα ποιοτικό επεισόδιο έφτασε στο τέλος. Να πούμε αναφορά στο μεγάλο Νίκο Σαργκάνη. Α, ναι, Α, μπράβο. φρέτο. Που το ξεχάσαμε στην αρχή. Ναι. Τεράστιο τερματοφύλακα. Νομίζω ακόμα και στις μέρες μας θεωρείται ένα από τους κορυφαίους του ελληνικού ποδοσφαίρου. Νομίζω ο κορυφαίος ίσως. Ίσως. Ναι, Ναι. Μαζί σίγουρα. με Οικονομόπουλο, Σαργκάνης για μένα ο Φάντομ. Εντάξει. Τραγουδιστές πιστεύω. Ναι, αυτό πήγα μόνο. Ήταν κακό και το έκοπα μόνος μου. Είναι πια καιρός και καλά. Για μένα. Ναι, και για ναι, μένα. Τρομερός. Άφησε ανεξίτηλα το όνομά του στην Και το ιστορία του σημάδι του. ποδοσφαίρου. Ναι. Και Πραγματικά. ήταν, σκέψω τότε τη δεκαετία του 80, ήταν ο μόνος τερματοφύλακας από τους λίγους βασικά που έπαιζε με τα πόδια. Οπότε καταλαβαίνεις πόσο σύγχρονος ήταν για την εποχή Και του. γκολ έχει νομίζω. Έχει βάλει 4-5 γκολ με πέναλτι μια ζωή. Ναι. Ήξερε μπάλα δηλαδή, συμμετείχε στο παιχνίδι που ήταν αυτό για την εποχή. Δεν το υπήρχε. είχε κανένα. Πραγματικά. Έτσι. Τεράστιο τερματοφύλακα, συλληπιτήρια στην οικογένειά του. Έτσι, καλό παράδεισο. Αυτό, καλό Το παράδεισο. ελληνικό ποδόσφαιρο είναι φτωχότερο. Ακριβώς. Αντικειμενικά. Λοιπόν, Οπότε κάπου μην εδώ κλείνουμε ξεχνάτε. εμείς. Έτσι, τι να κάνουμε, παιδιά, είπαμε. Like και subscribe. Σας παρακαλούμε. Αυτό πώς μου το πήρες, το λέω εγώ στο τέλος, φίλε. Μια ατάκα είχα εγώ σε όλο το το τέλος. πεις. Μια χαρά το λες, Μαρία. Με έχει βολέψει, απλά είπα λίγο παράπονα τώρα έτσι. Όσο μπορούμε βελτιωνόμαστε, βάζουμε πραγματάκια σιγά σιγά. Ξέρετε τώρα τα Θα ψέματα. ξέρετε τα ψέματά μας εμάς. Αν γουστάρετε, μας ακούτε. Αν δεν γουστάρετε, ξέρετε που είναι η πόρτα. Έτσι, και τα σκυλιά δεμένα. Τα σκυλιά Όχι, δεμένα, έλα, ακριβώς. τέτοια μαγεία τώρα στο Το τέλος. χ δεν μπορώ. Έλα, τώρα, ναι. γιατί- Λοιπόν, φύγαμε. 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 Είστε Γεια σου, παίκτες. σπουδαδόρες.